I'm about to say they are in Greek, but they are in English in your order of service. Η αγάπη είναι μεγαλόψυχη, η αγάπη είναι ανεκτική, η αγάπη δεν ζηλεύει, δεν αναζωλεί, δεν είναι αγενής, δεν επιμένει να έχει πάντα το δικό της τρόπο, δεν κυριεύεται από θυμό, δεν χαίρεται στην αδικία, αλλά χαίρεται με την αλήθεια. Υποφέρει όλα τα πράγματα, πιστεύει, πάντα ελπίζει, πάντα υπομένει όλα τα πράγματα. Όταν ήμουν παιδί, μιλούσα σαν παιδί, σκεφτόμουν σαν παιδί, αιτιολογούσα σαν παιδί. Όταν έγινα ενήλικας, έχασα τέλος τους παιδικούς τρόπους. Και τώρα, πίστη, ελπίδα, αγάπη, τηρούν αυτά τα τρία. Και το μεγαλύτερο από αυτά είναι η αγάπη.